Humanity has always hunted for knowledge in the unknown. This is where we belong. Γεια χαρά σε όλους και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Geeking Out, στο κανάλι που μιλάμε για comics, ταινίες, games και ό,τι άλλο και εκεί προκύψει. Το καλοκαιράκι πέρασε, τα μπάνια μας τα κάναμε, πήγαμε από εδώ, πήγαμε από εκεί, αλλά πλέον μπήκε Σεπτέμβριος, τα σχολεία και οι δουλειές ξαναξεκινήσανε, οπότε είπαμε κι εμείς να ξαναμπούμε δυναμικά και να επανέλθουμε με ακόμα περισσότερα βίντεο και ακόμα περισσότερο γκικάρισμα. Σήμερα σας μάζεψα για να μιλήσουμε λίγο για το Starfield. Είχαμε μιλήσει και λίγο, το είχαμε βάλει στη λίστα με τα 10 πιο αναμενόμενα games για το 2023, αλλά πλέον αρκετός κόσμος το απολαμβάνει, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι οι οποίοι τους φαίνεται λίγο μεχ. Οπότε σας μάζεψα εδώ για να πούμε λίγο μερικά πραγματάκια για το ποια είναι κάποια θετικά, κάποια αρνητικά, λίγο έτσι ένα μικρό review και επίσης να πούμε και μερικά tips για όσους θέλετε να ξεκινήσετε το παιχνίδι και δεν ξέρετε από πού. Αρχικά, παρόλο που μας καρεύεται σαν ένα παιχνίδι ανακάλυψης και όντως μπορείτε να αποφύγετε αρκετές μάχες με τον μπλα μπλα, ένα αρκετά γενναιόδωρο μέρος του παιχνιδιού θα το περάσετε με μπόλικο πιστολίδι και σκοτώνοντας κόσμο. Αν ψάχνετε τη ζεστή αγκαλιά ενός παιχνιδιού της Bethesda, όπως το Skyrim ή το Fallout, όντως θα σας το προσφέρει. Κοιτάξτε, έχει κάτι για τον καθένα. Άμα θέλεις να απολαύσεις το παιχνίδι και πιστεύεις ότι το παιχνίδι έχει κάτι που μπορείς να απολαύσεις εσύ, γιατί άλλοι μπορεί να θέλετε να παίζετε μάχη στο γαλαξία, άλλοι μπορεί να θέλετε να ανακαλύπτετε διαφορετικούς κόσμους, άλλοι μπορεί να θέλετε να δείτε όλα τα main quest και τα side quest. Έχει κάτι για τον καθένα. Γενικά, είχαμε να αναφερθεί ότι έχει πάνω από 1000 πλανήτες στους οποίους μπορείς να ανακαλύψεις. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα? Επειδή ακριβώς προφανώς η Bethesda δεν μπορεί να κάτσει να φτιάξει 1000 πλανήτες ξεχωριστά, ένα μεγάλο μέρος, αν όχι το μεγαλύτερο μέρος των πλανητών αυτών, είναι random generated. Το οποίο για μένα μου το κάνει λίγο αρκετά χοντροκομμένο και σε κάποια σημεία ο πλανήτης μπορεί να φαίνεται αρκετά bland στο μάτι και λίγο ρηχός. Για μένα δυστυχώς το Exploring, επειδή έχει πάρα πολλά loading screens και πάρα πολύ clicking, το κάνει λίγο πιο χοντροκομμένο για τα γούστα μου, καθώς θα το περίμενα λίγο πιο απλό και διαδραστικό. Σε πάρα πολλά σημεία και κυρίως με τα μπουντρούμια, τα dungeons, μου θύμισε πάρα πολύ Skyrim, δηλαδή μπαίνει σε κάποια ναι, ok, είναι ωραίο να τα ανακαλύπτεις, να βλέπεις κλπ. Αλλά από ένα σημείο και μετά από λίγο ξεκινάνε και επαναλαμβάνονται. Όχι στο ίδιο το μπουντρούμι αυτό καθεαυτό, αλλά στο στυλ. Επίσης, κάποιες πόλεις μοιάζουν ζωντανές και γεμάτες κόσμο κλπ. Ενώ άλλες περιοχές, όπως είπα και πριν, νιώθουν για μένα εντελώς flat και βαρετές. Μπορεί ο φωτισμός και η εικόνα του παιχνιδιού να είναι πανέμορφη και όντως σε κάποια σημεία με τους πλανήτες κλπ. Η εικόνα που βλέπεις να είναι μαγευτική, αλλά σε αφήνει να θες λίγο ακόμα παραπάνω. Για μένα προσωπικά το Need for Speed με το διαστημόπλιο ήταν επικό, εύκολο, και το να βλέπεις το διαστημόπλιο από εκεί που βάζεις όλα τα διαφορετικά components και από εκεί το νατάλο και να το βλέπεις στο τέλος στην πλατφόρμα έτοιμο ήταν ό,τι καλύτερο. Απλά ένα μικρό takeaway που θέλω να σας δώσω εγώ από το συγκεκριμένο κομμάτι είναι το ότι το παιχνίδι είναι καλό. Δεν είναι το καλύτερο παιχνίδι που έχω παίξει το 2023, αλλά είναι αρκετά τίμιο για αυτό που περίμενα. Εντάξει, κάποια πράγματα θα τα έβαζα λίγο διαφορετικά, αλλά πιστεύω ότι μπορείτε να το απολαύσετε αν είστε space nerds και γουστάρετε την όλη φάση. Απλά να έχετε κατά νου ότι μερικές φορές το παιχνίδι στην αρχή μπορεί να σας φανεί λίγο βαρετό, να σας φανεί λίγο μονότονο, λίγο αργό. Πάρα πολλοί κόσμος λέει ότι θέλεις περίπου 12 ώρες για να μπεις στο zoom της όλης φάσης, ενώ άλλοι λένε ότι μπορεί να χρειαστούν όντως και πάνω από 50 ώρες για να ξεκινήσεις όντως να απολαμβάνεις το παιχνίδι. Το οποίο για μένα, ρε φίλε, από ένα σημείο και μετά, αν να περιμένω να δώσω 50 ώρες σε ένα παιχνίδι για να μπορέσω να το απολαύσω, αρχικά κάποια παιχνίδια τελειώνουν στις 50, 70, 80 ώρες. Ωραία. Το να μου πεις αφιέρωσε 50 ώρες από το χρόνο σου, το οποίο αντικειμενικά μπορεί να είναι και 2 εβδομάδες κάθε μέρα, για να μπορέσω να ξεκινήσω να το απολαμβάνω, ρε φίλε, μπορείς στις 10 ώρες να με χάσεις. Εντάξει, το συγκεκριμένο με κράτησε, αλλά ήταν επειδή ήθελα να δω και τι λίγο ακόμα έχει να προσφέρει. Μερικά tips τα οποία παρατήρησα από το παιχνίδι και συμβουλεύτηκα και το Reddit είναι τα εξής. Τα περισσότερα landing punks, και σίγουρα αυτό στη New Atlantis, έχουν ένα μικρό trade kiosk /terminal ακριβώς έξω από το πλοίο σας, το οποίο σας επιτρέπει αυτόματα να πουλήσετε και προσωπικά
και αντικείμενα που βρίσκονται στο πλοίο σας, ή για να το αδειάσετε και να πάρετε μερικά λεφτά προφανώς πίσω. Επίσης, και πολλοί κόσμος δυστυχώς δεν το ήξερε, μπορείς να θικαρώσεις το όπλο σου πατώντας απλά παρατεταμένο το κουμπάκι του reload. Επίσης, μπορείτε να μετακινήσετε πάρα πολλά αντικείμενα μες στο παιχνίδι, είτε κρατώντας κρατημένο το ε στους υπολογιστές ή το α στο controller σας. Απλά δυστυχώς αυτό δεν δουλεύει με όλα τα αντικείμενα. Το οποίο επίσης βοήθησε πάρα πολύ κόσμο να ξεκινήσει να κάνει exploit μερικά πραγματάκια μέσα στο παιχνίδι, όπως ο κύριος εδώ, ο οποίος χρησιμοποιεί απλά κουνάει τα αντικείμενα και ρίχνει τα λεφτά μέσα σε ένα συγκεκριμένο δοχείο που υπάρχει από κάτω και πρακτικά τα κλέβει χωρίς να τον πάρουν χαμπάρι. Κοίτα, για μένα respect, δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Επίσης, να κοιτάτε γύρω σας για πολλούς υπολογιστές, γιατί δεν ανάβουν παρά μόνο άμα πάτε κοντά τους. Και οι οποίοι μερικές φορές μπορεί να έχουν κάποια αρχεία μέσα, οι οποίοι θα σας ξεκλειδώσουν τις πόρτες που μπορεί να είναι γύρω. Το οποίο είναι αρκετά χρήσιμο άμα ξεμείνετε από Digipix. Επίσης, όταν βλέπετε το πλοίο σας σε τρίτο πρόσωπο, μπορείτε πατώντας το Q να κρύψετε το interface και να μπορέσετε να δείτε τρισδιάστατο πλοίο στο διάστημα. Σημαντικό tip, μπορείτε να δώσετε αντικείμενα στους companions σας με το να πάτε στο inventory τους και να πατήσετε B. Το οποίο μάλιστα, αν τους δώσετε ένα αρκετά καλό όπλο και μια αρκετά σπάνια σφαίρα, αλλά μία όμως, καθώς και μία χειροβομβίδα, αυτό μες στο παιχνίδι μεταφράζεται σαν άπειρες σφαίρες και άπειρες χειροβομβίδες. Αποτέλεσμα αυτού, εσείς απλά δίνετε μία σφαίρα και μία χειροβομβίδα και το companion σας θα έχει άπειρες σφαίρες και άπειρες χειροβομβίδες, κάτι που θα τους κάνει πολύ πιο βοηθητικούς στη μάχη. Επίσης, μην κολλήσετε στο planet scanning και landing, καθώς υπάρχουν skills τα οποία μπορούν να στο κάνουν πολύ πιο εύκολα και γρήγορα. Μαξάρετε τα skills σας πρώτα και μετά ασχοληθείτε με αυτά. Επίσης, πάρα πολύ προσοχή να κάνετε πάντα τα companion quests. Δεν λέω γιατί και το καταλαβαίνετε. Ανεβάστε το piloting και πάρτε μεγαλύτερο πλοίο as soon as possible. Πάρτε πολλά med και digipacks, προφανώς για ευνόητους λόγους, όπως και σε κάθε παιχνίδι. Αν δεν έχεις να κάνεις lockpick και άμα δεν έχεις ζωή, χάνεις πάρα πολλά πράγματα από το παιχνίδι. Επίσης, αν σας λείπει ένα υλικό, πηγαίνετε σε μαγαζί να δείτε μήπως το πουλάει εκεί, γιατί θα σας γλιτώσει άπειρο χρόνο από το να προσπαθήσετε να το βρείτε μόνοι σας. Το έχω δοκιμάσει και έχει πιάσει και στο Breath of the Wild και σε άλλα διάφορα παιχνίδια. Δεν είναι αναγκαστικό να τα βρίσκουμε πάντα στον κόσμο, γιατί κάποιες φορές αντικειμενικά ο κόπος του να το βρεις με τα λεφτά που μπορεί να κάνει είναι δυσανάλογο. Επίσης, αν μου αρρωστήσετε και πάθετε κάτι του τύπου φυματίωση από κάποιο πλανήτη, από το να περιμένετε να γιάνει μόνο του, καλύτερα πηγαίνετε απλά σε κάποιον γιατρό και ζητήστε του να σας φτιάξει. Φακελάκι μόνο να έχετε έτοιμο, γιατί προφανώς υπάρχει ένα κόστος. Επίσης, στην αρχή του παιχνιδιού, γεμίστε το χαρακτήρα σε 75% του βάρους και ξεκινήστε να κάνετε sprint για να μπορέσετε να αυξήσετε το skill του weightlifting όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γιατί πιστέψτε με, δεν υπάρχει τίποτα πιο ξενερωτικό από το να πάρεις ένα αντικείμενο το οποίο ψάχνεις, ξαφνικά να σου πει ότι είσαι encumbered και ότι δεν μπορείς να κινηθείς γρήγορα και να πρέπει να περπατάς ή να πρέπει να πετάξεις κάποιο άλλο αντικείμενο το οποίο επίσης θες, αλλά λίγο λιγότερο, για να μπορέσεις να το γυρίσεις πίσω στο πλοίο ή οπουδήποτε. Να χρησιμοποιείτε το research station για να ερευνήσετε και να σημειώνετε αντικείμενα που μπορεί να χρειαστείτε για το research. Εγώ προσωπικά έχω μια λίστα δίπλα μου με όλα τα αντικείμενα και τα οποία χρειάζομαι. Αν τα βρω, τσεκάρω και όλα καλά. Και τέλος, μην κολλήσετε στο να φτιάξετε βάση στην αρχή. Για μένα, φοκουσάρτε εκεί πέρα λίγο αργότερα που θα έχετε και τα αντικείμενα, θα έχετε κάνει και το research και τις πρωτεσίλες και όλα θα είναι πολύ πιο εύκολο. Επίσης, δεν υπάρχει respect, δηλαδή δεν μπορείτε να δώσετε πόντους σε κάποιο skill σας και μετά να γυρίσετε πίσω και να πάρετε πίσω αυτό το skill και να το δώσετε σε κάποιο άλλο. Οπότε λοιπόν τα skill με φιδό και να σκεφτείτε λίγο αρκετά καλά το πού και πώς θέλετε να ξοδέψετε. Εντάξει, αυτό αλλάζει ανάλογα το gameplay, απλά να το έχετε κατά νου. Για μένα μπορείτε να πάτε να δείτε και στο ίντερνετ πάρα πολλά builds που υπάρχουν και για early play αλλά και για end gameplay του παιχνιδιού και να βρείτε κάποιο το οποίο πιστεύετε ότι ταιριάζει περίπου στο δικό σας gameplay. Καθώς τα skills είναι πάρα πολλά και αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολα χαόδες για κάποιους, το να έχετε ένα μικρό guideline σίγουρα βοηθάει. Τώρα, θα σας μιλήσω λίγο αρκετά γρήγορα, ένα πολύ γρήγορο starting build, πολύ γρήγορο και μικρούλι, το οποίο μπορεί να σας κάνει πιο ομαλό το ξεκίνημα στο παιχνίδι. Λοιπόν, για background παίρνετε ή Bounty Hunter ή Homesteader ή Long Hauler ή Space Scoundrel. Βλέπετε τι σας ταιριάζει και παίρνετε ανάλογα. Traits, Extrovert, Terra Firma και Alien DNA, το οποίο σου δίνει bonuses για την αρχή, αλλά μπορείς επίσης μετά το Alien DNA να το αφαιρέσεις αργότερα με μια επίσκεψη στο γιατρό. Τώρα, για τα skills θα αναφερθώ κυρίως στα πιο σημαντικά, τα οποία εμένα μου κάνανε σίγουρα τη διαφορά στην αρχή του παιχνιδιού. Από physical, οπωσδήποτε weightlifting. Από combat, ballistics και rapid reloading. Ναι, το reloading άμα είναι αρκετά αργό, ναι, μπορεί να πεθάνεις. Social, σίγουρα persuasion, το οποίο βοηθάει πάντα στους διαλόγους σε ένα RPG παιχνίδι. Και outpost management, ship command.
Στο Science, και εδώ θα έχουμε μπόλικα, Research Methods, Surveying, Weapon Engineering, Spacesuit Design, Scanning και Astrophysics, τα οποία όλα αυτά σε βοηθάνε πάρα πολύ στην ανακάλυψη νέων πλανητών και στο να μπορείς να μοντάρεις όπλα και στολές που θέλεις να φτιάξεις. Και τέλος στο Tech, Boost Pack Training, Piloting, Security και Payloads. Με πιο σημαντικό να είναι το Security για το Lockpicking και το Payloads για να μπορείς να κουβαλάς περισσότερα και πιο βαριά πράγματα στο πλοίο. Για μένα, αν ψάχνετε ένα χαλαρό all-round παιχνίδι για να ξεκινήσετε χαλαρά τη χρονιά, το Starfield είναι ιδανικό. Bugs υπάρχουν γιατί προφανώς η Bethesda, αν και κάποια από αυτά τα bugs μπορούν να σου προσφέρουν αρκετό γέλιο κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Oh my god, stop bro, I'm stuck! Εντάξει, ίσως χαλάνε λίγο το immersion, αλλά τι να κάνουμε. Αυτά από μένα. Πριν κλείσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους υπερήρωες αυτού του καναλιού, Κωνσταντίνο Καραπουλάκη, Παναγιώτη Γιώργο και Αστέριο Μέρκο, αλλά και όλους εσάς, ήρωες και βοηθούς που στηρίζετε αυτό το κανάλι με την καρδιά σας. Αλήθεια, το εκτιμάμε πάρα πολύ και εσείς μας δίνετε τη δύναμη να ξεκινήσουμε αυτή τη νέα χρονιά και να επανέλθουμε με αυτό το ακόμα περισσότερο γκικάρισμα το οποίο έπεται. Για όλους τους υπόλοιπους, εσάς που θέλετε να αγοράσετε το Starfield και να μπείτε σε αυτόν τον υπέροχο κόσμο του διαστήματος, το μόνο πράγμα που μπορώ να σε ευχηθώ είναι καλές ανακαλύψεις. Ήμουν ο Χρήστος και μέχρι την επόμενη φορά,